και χαρέσαν οι δοντές, δεν σκιάσανε. Όσοι δόθηκαν μες στην νοτιά των ανθρώπων, μακρινή μητέρα, στα νύχτα του πέλαγου με καρτέρεσα, με κοβάρδες τρικάταρτες και μου ρίξανε αμαρτία μου να δω κι εγώ μια αγάπη, μακρινή μητέρα, ρόδο ουρό. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε σε μια βραδιά όπου η ιστορία άνοιξε μια νέα μικρή σελίδα. Βρισκόμαστε απόψε εδώ, στον εμβληματικό αρχαιολογικό χώρο του Βουθρωτού, εδώ όπου οι αιώνες ψιθυρίζουν στα μάρμαρα για να τιμήσουμε τον άνθρωπο που έντισε με μουσική την ψυχή, τους αγώνες και τις ελπίδες ενός ολόκληρου λαού, τον Μίκη Θεοδωράκη. Ο Μίκης Θεοδωράκης γεννήθηκε στη Χίο το 1925 με ρίζες από την Κρήτη και τη Μικρά Ασία. Από τα εφηβικά του χρόνια η ζωή του μοιράστηκε ανάμεσα σε δύο μεγάλες αγάπες, τη μουσική δημιουργία και τους κοινωνικούς αγώνες για την ελευθερία, τη δημοκρατία και την ειρήνη. Για τις ιδέες του γνώρισε φυλακίσεις, άγριους βασανισμούς και εξορίες, όμως ποτέ δεν σταμάτησε να δημιουργεί. Η μεγαλύτερη πολιτιστική του επανάσταση ήταν η γέννηση αυτού που ο ίδιος ονόμασε έντεχνο λαϊκό τραγούδι. Ο Μίκης κατάφερε κάτι μοναδικό. Πήρε την υψηλή ποίηση μεγάλων δημιουργών, όπως του Ρίτσου, του Ελίτη, του Σεφέρη, και την μελοποίησε χρησιμοποιώντας λαϊκούς ρυθμούς και το μπουζούκι. Με αυτόν τον τρόπο έβγαλε την ποίηση από τα βιβλιοπωλεία και την έβαλε στα χείλη του απλού λαού, που έμαθε να τραγουδά τους καημούς και τις ελπίδες του. Παράλληλα, η φήμη του ξεπέρασε τα ελληνικά σύνορα. Έγραψε εμβληματική μουσική για τον διεθνή κινηματογράφο με κορυφαίο τον Αλέξη Ζορμπά, το σιρτάκι του οποίου έγινε το πιο αναγνωρίσιμο ελληνικό άκουσμα σε όλο τον κόσμο. Διακρίθηκε στο συμφωνικό έργο γράφοντας όπερες, ορατόρια, κονσέρτα με βαθιά κλασική παιδεία. Κατά τη διάρκεια της δικτατορίας, ως παγκόσμιος πρεσβευτής της ελευθερίας, έδωσε εκατοντάδες συναυλίες στα μεγαλύτερα θέατρα του κόσμου, ξεσηκώνοντας τη διεθνή κοινή γνώμη. Έφυγε από τη ζωή το Σεπτέμβριο του 2021, αφήνοντας πίσω του μια ανεκτήμητη κληρονομιά. Ο Μίκης έλεγε πως η μουσική πρέπει να ενώνει τους ανθρώπους, να τους κάνουν να νιώθουν αδέρφια. Και ποιο μέρος θα μπορούσε να είναι πιο κατάλληλο για αυτό το αντάμωμα από τη φιλόξενη γη της Υπήρου, της δικής μας. Απόψε οι μελωδίες του Ρίτσου, του Ελίτη και του Σεφέρη, μέσα από το έργο ενός μεγάλου συνθέτη που ξεπέρασε τα σύνορα, που μετέτρεψε την ελληνικότητα σε οικουμενική κραυγή ελευθερίας και ειρήνης, θα ταξιδέψουν πάνω από τα αρχαία τείχη και θα αγγίξουν τις καρδιές όλων μας. Και εδώ, σε αυτόν τον φορτισμένο ιστορικά χώρο, αποκτά μια νέα μοναδική δύναμη.
Σας καλωσορίζουμε σε αυτή τη γιορτή του πολιτισμού. Εύχομαι να περάσετε όμορφα. Θα καλέσω την πρόεδρο του συλλόγου μας, την κυρία Ανέτα Γκούντι, να σας χαιρετήσει, να σας καλωσορίσει. Καλησπέρα και από μένα. Καλώς ορίσατε σε μια βραδιά όπου η ιστορία άνοιξε μια νέα σελίδα. Χαίρομαι που βρίσκεστε απόψε μαζί μας. Μας τιμούν με την παρουσία τους ο Γενικός Πρόξενος της Ελλάδος, κ. Σουρβίνος, η Περιφερειάρχης Αυλώνα, κυρία Ερβής Κούτσι, ο Αντιπεριφερειάρχης, κύριος Χριστάκης Κίτσος, ο Βουλευτής Νομού Αυλώνας Βασίλης Λάγιος, ο Πρόεδρος του κόμματος Μέγκα, όλοι εσείς που βρίσκεστε εδώ απόψε μαζί μας και σας ευχαριστούμε θερμά για αυτό το πράγμα. Με ιδιαίτερη συγκίνηση και περηφάνεια σας καλωσορίζω απόψε εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου μας σε αυτό το μοναδικό μουσικό αντάμμα. Βρισκόμαστε σε ένα χώρο ιερό, στο Αρχαίο Θέατρο του Βουθρωτού, όπου η ιστορία των αιώνων συναντά απόψε την αθανασία του έργου του Μίκη Θοδωράκη. Ο Σύλλογός μας, έχοντας πάντα ως φάρο την ανάδειξη του πολιτισμού και τη σύσφυξη των δεσμών μας, διοργανώνει αυτή τη βραδιά ως ελάχιστο φόρο τιμής στο οικουμενικό μας συνθέτη. Για να γίνει όμως πραγματικότητα αυτή η σπουδαία εκδήλωση, εργάστηκαν πολλοί άνθρωποι με μεράκι και αφοσίωση. Θέλω να εκφράσω τις πιο θερμές ευχές μου σε όλους τους συντελεστές της απόψινής παράστασης, στους μουσικούς μας, ένα μεγάλο χειροκρότημα, στους χοροδούς, στους μαέστρους και στους τεχνικούς μας που κατάθεσαν την ψυχή τους για να απολαύσουμε αυτό το άρτιο αποτέλεσμα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ οφείλουμε επίσης σε όλους εσάς, τους συμμετέχοντες και θεατές που ταξιδέψατε από κοντινούς τόπους και πιο πολλοί εσάς από πιο μακρινούς τόπους. Τέλος, η πραγματοποίηση μια τέτοιας απαιτητικής παραγωγής δεν θα ήταν εφικτή χωρίς την πολύτιμη στήριξη των χορηγών μας. Ευχαριστούμε θερμά το Ελληνικό Γενικό Προξενείο Αργυροκάστρου και την Ελληνική Πρεσβεία στα Τύρανα, όπως και το Δήμο Φοινικαίων για τη στήριξη. Καλή ακρόαση, να περάσετε όμορφα. Θα καλωσορίσουμε τη Λαϊκή Ορχήστρα Πρίμο Σεκόντο της Κέρκυρας. Παρακαλώ. Και τον καλλιτεχνικό επιμελητή της Ορχήστρας Κωνσταντίνο Βιδάλη. Το πρόγραμμα είναι χωρισμένο σε 2 ενότητες. Στην πρώτη ενότητα που ξεκινάει τώρα θα τραγουδήσουν 2 σολίστ, η Έλενα Αρίστοβα, σοπράνο, και ο Τηλέμαχος Ντότσικας, λαϊκός τραγουδιστής. Κυκλίσκο Διόνυσον, ερήβρωμον, ευαστήρα, πρωτόγονον, διφυή, τρίγωνον, βαχίων, άνακτα, άγριον, άριτον, λίθιον, διέρωτα, δίμορφων, ισόβριον, ταυροπών, αλήθιον, έβιον, αγνών, ομάδιον, τριετή, βοτριοτρόφων, ευνευσίπεπλων. Ευλέφ, πολύβουλε, Διός και Περσεφωνής αριθμέκτρης και τεκνωσής, άλφρωτε δαίμον, κλείδημα καταφωνής, ηλίς δε πίπνεσον, εμείς, ευμενές τι τορέχον, συν εζώνηση τη θύμες. Ευή Εβάν, Ευή Εβάν, Ευή Εβάν.
σαν της βροχής τις καλές. Αν ψεύτικη αδιαιτουνιά που ανάψες στον καημό μου, είσαι μικρός και δεν χωράς τον αναστεναγμό μου. Είσαι μικρός και δεν χωράς τον αναστεναγμό μου. Στην αγκαλιά μου κι απόψε σαν άστρο κοιμήσου, δεν απομένει στον κόσμο ελπίδα καμιά. Τώρα που η νύχτα κερνά με φιλιά το κορμί σου, μέτρα το πόνο, κάσε με μόνο στην γωνιά. Αντίμητη στον όνειρό μου, σε περιμένω να έρθεις, με ένα τραγούδι του δρόμου να έρθεις όνειρό μου. Το καλοκαίρι που λάμπει τα αστέρι, με φως να ντυθείς, με φως να ντυθείς. Στην αγκαλιά μου κι απόψε σαν άστρο κοιμήσου, δεν απομένει στον κόσμο ελπίδα καμιά. Τώρα που η νύχτα κερνά με φιλιά το κορμί σου, μέτρα το πόνο, κάσε με μόνο στη γωνιά. Αντίμητη στο όνειρό μου, σε περιμένω να έρθεις, με ένα τραγούδι του δρόμου να έρθεις όνειρό μου. Το καλοκαίρι που λάμπει τα αστέρι, με φως να ντυθείς, με φως να ντυθείς. Όμορφη πόλη, φωνές, μουσικές, απέναντι δρόμοι, κλεμμένες ματιές.
άλλαξε η δρόμη
κοντά σου θα έρθει μια καρδιγή, καινούρια αγάπη να σου ζητήσει. Κάνε λιγάκι υπομονή, καινούρια αγάπη να σου ζητήσει. Κάνε λιγάκι υπομονή. Διώξε τα σύννεφα απ' την καρδιά σου και μες στο κλάμα μην ξαγρυπνάς. Τι κι αν δεν βρίσκεται στην αγκαλιά σου, θα έρθει μια μέρα, μην το ξεχνάς. Τι κι αν δεν βρίσκεται στην αγκαλιά σου, θα έρθει μια μέρα, μην το ξεχνάς. Χαράματα να σε εξυπηρετήσει κι ο έρωτας σας θα αναστηθεί. Καινούρια αγάπη θα ξαναρχίσει. Κάνε λιγάκι υπομονή, καινούρια αγάπη θα ξαναρχίσει. Κάνε λιγάκι υπομονή. Αστέρι μου, φεγγάρι μου, της άνοιξης φλωνάρι μου, κοντά σου θα έρθω πάλι, κοντά σου θα έρθω μια αυλή, για να σου πάρω ένα φίλι και να με πάρεις πάλι. Αγάπη μου, η νύχτα θα μας πάρει. Τα
βασίλικο κι ασβέστη παίζουν τον έρωτα κρυφά στις μάτες τα φιλιά. Σάββατο βράδυ μου έμορφο ίδιο ο Χριστός Ανέστη και ένα τραγούδι του Τσιτσάρη κλαίγα μακριά. Πάει απόψε το μορφό από βράδο κι από Δευτέρα πάλι πίκρα και σκοτάδι. Αχ, να ήταν η ζωή μας Σάββατο βράδο κι ο χαρός να κοντά. Μια Κυριακή το βράδυ οι άντρες κολλάνε απ' τη δουλειά το βαρύ καημό τους να θάψουν κατεβαίνουνε στο υπόγειο καπηλιό και το φεγγάρι δίνει ασπρονήθηκο του τις σκοπριές που φαίνονται στο φτώχο πληστήριο. Πάει κι απόψε το μορφό από βράδο κι από Δευτέρα πάλι πίκρα και σκοτάδι. Αχ, να ήταν η ζωή μας Σάββατο βράδο κι ο χαρός να έρχονταν μια Κυριακή το βράδυ. Γεια σας, Γιάννη.
και καταπληκτική ορχήστρα και ο χορευτής. Ένα δυνατό χειροκρότημα. Ο Αχιλλέας έχει γενέθλια απόψε, αν μπορούμε να το ευχηθούμε όλοι. Χρόνια πολλά. Σήκω πράγμα. Εδώ που φτάσαμε. Νόσεις το φως και όλοι να λένε μα ένας ο φως. Ευχαριστώ. Συνεχίζουμε με τη δεύτερη ενότητα, τη συμμετοχή 4 χοροδιών, η Δημοτική Χοροδία Κέρκυρα Σαν Τζιάκομο, η Μεικτή Χοροδία Μιχάλης Καποδίστριας, τον Καλλιτεχνικό Σύλλογο του Αϊμαθιά, η Μεικτή Χοροδία Καναλίων Γεράσιμος Λαβράνος και η Χοροδία Πολιτιστικού Συλλόγου Καστοριάς Αθανάσιος Χριστόπουλος. Καλή ακρόαση. Θάλασσα στον ουρανό και ένα περβό
Φύσηξε ο Πάπης.
της αγάπης αίματα με πορφύρωσα και χαρές ανίδωτες με σκιάσανε. Οξυδώθηκα μες στην οδιά των ανθρώπων, μακρινή μητέρα
όμορφα τα έχει τα ψηλά βουνά. Στα ηφαίστεια κλίματα σειρά και τα σπίτια πιο λευκά και τα σπίτια πιο λευκά και τα σπίτια πιο λευκά στου πλακού των γειτόνων γερά. Ρεγιά με τον κεραυνό θα γυρίζω πίσω απ' το καιρό τους παλιούς μου φίλους καλώ, τους παλιούς μου φίλους καλώ, τους παλιούς μου φίλους καλώ, με φωνές και θέματα. Ευχαριστούμε πολύ μέσα από την καρδιά μας την υπέροχη ορχήστρα, τις χοροδίες, τους σολίστ, την Έλενα Ρίστοβα και τον Τηλέμαχο Ντότσικα, τον διευθυντή της ορχήστρας, τον Ηλία Γκογκίδη, και τον καλλιτεχνικό επιμελητή, τον Κωνσταντίνο Βιδάλη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να καλέσουμε τους πρόεδρους των συλλόγων, του Συλλόγου της Κέρκυρας, του Πολιτιστικού Συλλόγου του Αϊμαθιά. Καλλιτεχνικός. Και τον πρόεδρο του Καλλιτεχνικού Συλλόγου, ο Αθανάσιος Χριστόπουλος, καθώς και τους υπεύθυνους των χοροδιών. Η κυρία Περιφερειάρχης, Ζωνιά Πρεφέκτε,
Αξιότιμοι επίσημοι προσκεκλημένοι, αγαπημένες φίλες και φίλοι, καλησπέρα σε όλους. Είχα την τύχη να απολαύσω μαζί με εσάς την απόψινή υπέροχη παράσταση. Το πρώτο πράγμα που θα ήθελα να πω είναι τα συγχαρητήριά μου τα θερμά που απευθύνω σε όλα τα μέλη του Πολιτιστικού Συλλόγου Άγιος Κοσμάς και δι στη φίλη και πρόεδρο Ανέτα Γκούντι για την απόψινή παράσταση. Μπράβο! Ανέτα! Μπράβο! Ξέρω ότι ήταν μια παράσταση η οποία είχε πολλές οργανωτικές λεπτομέρειες, πολλά απαιτητικά πράγματα τα οποία θα πρέπει να ρυθμιστούν και γνωρίζω ότι χρειάστηκε προσπάθεια. Γι' αυτό ακριβώς ένα μεγάλο μπράβο σε όλους τους συντελεστές μας. Επίσης, θέλω να καλωσορίσω και να συγχαρώ θερμά τους μουσικούς, τους τραγουδιστές, τους χοροδούς μας, ανθρώπους που ήρθαν από τέσσερις χοροδίες, ανθρώπους που ήρθαν από 2 ξεχωριστά πολύ όμορφα σημεία της Ελλάδας, από την όμορφη Καστοριά και από την Κέρκυρα, για την οποία δεν θα πω περισσότερα, δεδομένου ότι είναι ο τόπος ιδιαίτερης καταγωγής μου. Ένα μεγάλο μπράβο λοιπόν σε όλους. Εύχομαι να περάσετε καλά και να μας ξανάρθετε του χρόνου ενδεχομένως και νωρίτερα. Είχαμε την τύχη λοιπόν σήμερα να απολαύσουμε μια βραδιά η οποία ήταν αφιερωμένη στη μουσική. Η μουσική, μια τέχνη η οποία έχει τη μαγική ικανότητα να μας φέρνει πιο κοντά. Έχει τη μαγική ικανότητα να φωτίζει τις ψυχές μας, να αναδεικνύει κάθε τη θετικό της ανθρώπινης φύσης. Κάτι το οποίο συμβαίνει και συνδέεται με την ικανότητα της μουσικής να μας φέρνει πιο κοντά είναι αυτό που βλέπουμε σε αυτή την περιοχή. Μια περιοχή που φέρνει τους ανθρώπους δίπλα, μια περιοχή που για αιώνες έχουμε πρόσωπα διαφορετικής εθνοτικής καταγωγής τα οποία συμβιώνουν αρμονικά. Ταυτόχρονα σήμερα δεν ακούσαμε μια οποιαδήποτε μουσική. Ακούσαμε πράγματα τα οποία είχε φτιάξει ο Μίκης Θεοδωράκης. Ένας από τους πλέον σημαντικούς Έλληνες του προηγούμενου αιώνα. Ένας Έλληνας μουσουργός ο οποίος κατάφερε να μεταφέρει την ελληνική ψυχή, τον καημό, τις ελπίδες και όλα τα χαρακτηριστικά του Έλληνα στο εξωτερικό, βοηθώντας στην αποκατάσταση της δημοκρατίας στη δεκαετία του 70. Και κλείνοντας, θα ήθελα να μιλήσω λίγο για το σκηνικό μας σήμερα. Το Βουθρωτό, την αρχαία πόλη του Βουθρωτού, το αρχαίο θέατρο του Βουθρωτού. Ένα σημείο εξαιρετικής αρχαιολογικής σημασίας, ένα μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Ένας τόπος όπου πέρασαν διάφοροι πολιτισμοί, αφομοίωσε όλα αυτά που έπρεπε και πλέον ένα επιβλητικό τοπίο το οποίο ήταν το τέλειο σκηνικό για την απόψινή βραδιά. Θα ευχαριστήσω όλους σας για την παρουσία σας και θα απευθύνω τα θερμά μου συγχαρητήρια σε όλους τους συντελεστές της παράστασης. Να είστε καλά. Zonja dhe zotrinj, është një kënaqësi e veçantë që t'jem sot këtu për përshëndetur të nisën të bukur kulturore, kushtuar veprës së kompozitorit të madh Mikis Theodorakis. Një figurë që me artin e tij ka lënë gjurmë të thella jo vetëm në muzikën botërore, por edhe në ndërgjegjen shoqërore dhe njerëzore të kohës sonë. Κυρίες και κύριοι, είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα να βρίσκομαι απόψε εδώ, σε μια τέτοια καλλιτεχνική πρωτοβουλία, αφιερωμένη στο μεγάλο συνθέτη Μίκη Θεοδωράκη. Μια υπέροχη προσωπικότητα που με την τέχνη του έχει αφήσει σημάδια όχι μόνο στην παγκόσμια μουσική, αλλά και στην κοινωνική συνείδηση και ανθρώπινη συνείδηση των σημερινών ανθρώπων. Muzika e tij nuk është thjesht art, ajo është kujtesë, është ndjenjë, është histori e shprehur përmes tingujve që bashkojnë njerëzit përtej gjuhës dhe kufive. Në këtë kuptim, Theodorakis mbetet një urë e gjallë mes kulturave dhe brezave. Η μουσική του Θεοδωράκη δεν είναι απλά τέχνη. Είναι μνήμη, είναι συναίσθημα, είναι ιστορία που εκφράζεται μέσα από τους ήχους που ενώνουν τους ανθρώπους πέρα από την γλώσσα, πέρα από τα σύνορα. Σε αυτή τη μνήμη ο Θεοδωράκης παραμένει μια γέφυρα, μια ζωντανή γέφυρα ανάμεσα στους πολιτισμούς και ανάμεσα στους αιώνες. Arti dhe kultura janë ura që na afrojnë, na mësojnë të dëgjojmë njëri tjetrin
dhe të kuptojmë më mirë vlerat e përbashkëta që na bashkojnë si njerëz. Në një kohë kur bota ka nevojë për më shumë se kur për dialog, aktivitetet të tilla marrin domethënie edhe më të veçantë. Η τέχνη και ο πολιτισμός είναι η γέφυρα που μας ενώνει, μας μαθαίνει να ακούμε ο ένας τον άλλον, να κατανοούμε περισσότερο τις αξίες, τις κοινές αξίες που μας ενώνουν σαν ανθρώπους. Σε μια εποχή όπου ο κόσμος έχει ανάγκη από περισσότερες γέφυρες για διάλογο, τέτοιες δραστηριότητες έχουν μια ιδιαίτερη σημασία. Dëshiroj të shpreh vlerësimin tim të sinqert për shoqatën kulturore Shën Kozmaj të Livadias, shoqatën e Kastorias dhe Korfuzit, si dhe për gjithë organizatorët e këtij aktiviteti që me përkushtim dhe pasion kontribojnë në promovimin e kulturës dhe bashkëjetesës kulturore në rajonin tonë. Επιθυμώ να εκφράσω την εκτίμησή μου, την ιδιαίτερη εκτίμηση και ειλικρινή για τον Πολιτιστικό Σύλλογο του Αγίου Κοσμά της Λιβαδιάς, για τον Πολιτιστικό Σύλλογο της Καστοριάς, της Κέρκυρας και όλους τους διοργανωτές, τους μουσικούς για αυτή την υπέροχη εκδήλωση που με την αφοσίωσή τους, με το πάθος τους συμβάλλουν για να εκφράσουν τον πολιτισμό και τις πολιτιστικές αξίες στην περιοχή μας. Falenderimi veçantë i shkon konsullatës greke të Gjirokastrës dhe Bashkisë Finiq për mbështetjen dhe kujdesin institucional që bëjnë të mundur realizimin e ngjarjeve të tilla me vlerë të madhe artistike dhe njerëzore. Ιδιαίτερη ευχαρίστηση για το Γενικό Πρόξενο της Ελλάδος στο Αργυρόκαστρο καθώς και για το Δήμο Φινικαίων για τη συμπαράσταση, για τη στήριξη που κάνουν δυνατή την πραγματοποίηση τέτοιων δραστηριοτήτων με μεγάλες πολιτιστικές και καλλιτεχνικές αξίες. Το διαθήμα του κόβω τα προπλάσια. Ωραία, πες. Μπορούμε να φωτοπληγήσουμε direct, μπορούμε να φωτοπληγήσουμε direct. Και που φωτοπληγήσουμε τα 8. Προτείνετε Νίκο. Άντε τούτε κόμμα. Λίγο πιο πίσω παρακαλώ. Okay.